Είμαι στην Αμερική αυτή τη στιγμή, North Carolina. Μόλις άφησα το φίλο μου να πάει ένα ραντεβού μια ώρα μακριά από εκεί που μένουμε. Τέλος πάντων, εδώ πέρα, σε αυτή την πόλη που είμαι αυτή τη στιγμή, δεν έχει πεζόδρομο. Δεν έχει πεζόδρομο. Λοιπόν, αυτά είναι σχόλια από το Facebook. Άντε βρε βλήμα, πήγαινε πίσω και μην ξαναπατήσει εδώ. Θα μας πεις εσύ πώς είναι οι δρόμοι στην Αμερική και πώς είναι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα και τα χάλια σας. Άσε ρε φίλε, με μίλα, συγκρίνεις τη σπουδαιότερη χώρα του κόσμου με την Ελλάδα. Πήγαινε πίσω, Ελλάδα, βλαμμένο. Ρε βλαμμένο, αυτό μόνο βρήκες να πεις. Αμέσως σύγκριση με τα ψωροκόστενα. Χαζά είστε, παντελώς άσχετος και άκυρος. Κάποιος ξύπνησε στραβά σήμερα, άντε γαμίσου τα λέω ρε φίλε, ασχολείσαι με τον κόλο σου. Στοπ, φιλαρίες και ασυναρτησίες, ουστ, άδειο αρχίδι. Τι μαλακίες είναι αυτές που λες βλαμμένε, τραγούδα. Ευχαριστώ όλους για τα σχόλιά σας. Με κάνετε πάρα πολύ entertain τώρα εδώ πέρα που είμαι στο αεροδρόμιο με το Θάνο. Και χάσαμε μόλις την πτήση μας και κλείνουμε για να φύγουμε από Κάλι, Κολομβία προς Los Angeles. Θα πάμε στο σεμινάριο του Owen Cook, να γίνουμε άνθρωποι, να μάθουμε δύο πράγματα και να γυρίσουμε Ελλάδα να μορφώσουμε εσάς.